Autos. Πριν πάμε να δούμε τις εφημερίδες, να πούμε μια καλημέρα στην Αμαλία Κολονέλου. Αμαλία, καλημέρα. Καλή σας ημέρα και από εμένα. Πού είσαι ακριβώς, Είναι στον Άγιο Σάβα. Στο νοσοκομείο Άγιο Σάβας. Το θέμα μας βεβαίως αφορά τις ελλείψεις στα φάρμακα που πρέπει να πάρουν οι καρκινοπαθείς, που βεβαίως είναι απαραίτητα για την θεραπεία τους. Λοιπόν, περίμενε και λίγο. Με τα οποία υπάρχει πρόβλημα. Είναι και ο κύριος Γεράσιμος Βουδούρης στο τηλέφωνο, διοικητής ΟΠΗ, του Εθνικού Οργανισμού Παροχής Υπηρεσιών Υγείας. Καλημέρα, κύριε Βουδούρη. Λοιπόν, μισό λεπτό να δούμε τους τίτλους των εφημερίδων, κύριοι, και επανερχόμαστε αμέσως μετά να συζητήσουμε το θέμα, διότι είναι πάρα πολύ σοβαρό. Τίτλοι. Πάμε στην Αμαλία. Ναι, Αμαλία, για πέρα ποιον έχεις δίπλα σου. Είναι ο κύριος Γιώργος Σταμάτης, είναι ο αντιπρόεδρος του Συλλόγου Καρκινοπαθών Εθελοντών Φίλων Ιατρών. Και κύριε Σταμάτη, θα μας μιλήσετε για το πρόβλημα, το γολγοθά που αντιμετωπίζουν οι καρκινοπαθείς για να βρουν τα φάρμακά τους. Και όταν τα βρίσκουν, σε κάποιες περιπτώσεις πρέπει να τα πληρώνουν κιόλας οι ίδιοι. Όχι σε κάποιες περιπτώσεις. Όλες τις περιπτώσεις. Σε όλες τις περιπτώσεις ακριβώς. Κοιτάξτε, το τελευταίο τετράμινο έχει παρουσιαστεί το φαινόμενο της έλλειψης των φαρμάκων. Σε μικρό ή σε μεγαλύτερο βαθμό. Τελευταία αυτό έχει μεγαλύτερη ένταση και ένα από τα μεγαλύτερα θέματα είναι στους καρκινοπαθείς, και μάλιστα όταν έχουμε να κάνουμε με τις χημειοθεραπείες, όπου σύμφωνα με το θεραπευτικό σχήμα δεν μπορείς να καθυστερήσεις ούτε μέρα. Είναι σαν να χάνεις τελείως τη χημειοθεραπεία σου. Όταν λοιπόν δεν βρίσκεις το φάρμακό σου, ανατρέπεται η χημειοθεραπεία. Εκτός αυτού υπάρχει και η μεγάλη ταλαιπωρία. Αν στο σύνολο της θεραπείας σου έχεις διάφορα σκευάσματα και βρεις το ένα, θα πρέπει να κυκλοφορείς από φαρμακείο σε φαρμακείο για να βρεις το άλλο σκεύασμα. Αφήνοντας το πρώτο φαρμακείο τη συνταγή και μετά κυκλοφορώντας με ένα μπακαλοτεύτερο, πώς να το πω, ή με μια φωτοτυπία για να βρεις τα φάρμακά σου κι αλλού που μπορείς και να μην τα βρεις. Δηλαδή δεν φτάνει το δράμα που περνάει ο καρκινοπαθής, αλλά έχει και όλη αυτή την ταλαιπωρία. Και αυτός και η οικογένειά του. Η κατάσταση είναι τρομερή, το λέγαμε και το πρωί, το έχει πρώτο θέμα και το Έθνος σήμερα. Κίνδυνος θάνατος ή έλλειψη φαρμάκων είναι ο τίτλος, όπου έχει συγκλονιστικές ιστορίες για το πώς ψάχνουν οι ασθενείς, όπως μας τα λέει ο κ. Σταμάτης, να βρουν τα φάρμακά τους. Ένας λέει πέθανε η σύζυγός του, καρκινοπαθής, και έπιασε τα φάρμακα σαν δώρο ζωής και τα χάρισε σε άλλον, γιατί δεν έβρισκε. Δεν μου λέτε κάτι. Υπήρχε μια διαδικασία να παίρνει από το νοσοκομείο. Αυτό δεν ισχύει πια. Η διαδικασία ισχύει, αλλά όταν το νοσοκομείο έχει έλλειψη, διότι το φαρμακείο του νοσοκομείου δεν έχει φάρμακα, βρισκόμαστε στο πραγματικό πρόβλημα να μην βρίσκει τα φάρμακα. Δηλαδή, λένε στο νοσοκομείο δεν έχουμε φάρμακα, βρέστε τα μόνοι σας. Ναι, κοιτάξτε, υπήρχε μια διαδικασία, ήταν τα παλαιά φαρμακεία του ΙΚΑ που τώρα ανήκουν στον ΕΟΠΗ. Ένα είναι στην οδό Ασοπίου 4, στάση Ζήνα, στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Έχει στη Νέα Ιωνία, έχει στον Πειραιά, έχει στην Ομόνια. Και από ό,τι έμαθα από την ανακοίνωση του κυρίου Βουδούρη, θα μπορείς με τριήμερη προειδοποίηση και με φάξ που θα στέλνετε από το νοσοκομείο να απευθύνεσαι σε αυτά τα φαρμακεία. Ναι. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Πόσο κοστίζει ένα φάρμακο αν δεν το βρει ο καρκινοπαθής και πάει να το αγοράσει μόνο του? Κοιτάξτε, αν μιλάμε για χημειοθεραπείες, μπορεί να είναι 1.000 ευρώ, μπορεί να είναι 10.000 ευρώ. Είναι πάρα πολύ ακριβά. Καταλαβαίνετε τόσα λεπτά δεν έχουν οι άνθρωποι. Δεν έχουν οι άνθρωποι. Ένας στους 100 έχει να δώσει 3.000 ή 10.000, πολύ περισσότερο. Γελάω. Λέμε τώρα. Πλέον ούτε 1.000 ευρώ δεν έχουν και δεν τους φτάνει. Ακριβώς παλεύουν με το θάνατο κυριολεκτικά και έχουν και όλες αυτές τις ταλαιπωρίες. Είναι τρομακτική κατάσταση, η οποία δυστυχώς, αν δεν γίνει κάτι, θα επιδεινωθεί. Αυτό λέμε συνεχώς αυτές τις μέρες. Έχουμε μια σχετικά ευχάριστη είδηση. Σήμερα το πρωί το μάθαμε κι εμείς. Από το Φαρμακευτικό Σύλλογο Αθηνών μας δώσαν ένα τηλέφωνο 5220 954 έως 5. Οι καρκινοπαθείς που έχουν πρόβλημα με φάρμακα να επικοινωνούν με αυτό το τηλέφωνο, με το Φαρμακευτικό Σύλλογο, για να μάθουν αν υπάρχει, που υπάρχει κτλ. 5220
Να το επαναλάβετε ένα λεπτό. 52-20-954 έως 5. Σας το λέω με κάποια επιφύλαξη, διότι σήμερα το πρωί, πρωτού έρθω εδώ, με ειδοποίησαν και εμένα. Ελπίζω να είναι σωστά. Εντάξει, θα πάρουμε το φαρμακευτικό σύλλογο, θα το επιβεβαιώσουμε και θα το βάλουμε. Ακούσουμε τον κύριο Βουδούρη, για να πούμε μια καλημέρα στην κυρία Μαρία Μαυροπούλου, για να μας πει τι γίνεται. Είναι η ίδια. Πάσχουσα είναι. Πάσχουσα και πήγε στο φαρμακείο. Διαβάζω εδώ του Αγίου Σάβα 28 Μαΐου. Δεν της έδωσα το φάρμακο, δεν της έγραψα στο παραπεπτικό ότι στερείται για να το βρει αλλού. Το φάρμακο κοστίζει 2.000 και πρέπει να το έχει μέχρι τις 18 Ιουνίου. Και το ψάχνει. Κυρία Μαυροπούλου, καλημέρα. Ναι, καλημέρα σας. Λοιπόν, στην περίπτωσή μου έχω μεταστατικό καρκίνο μαστού. Βέβαια είμαι σε πολύ καλή κατάσταση εδώ και 5 χρόνια, γιατί συντηρούμε με αυτό το συγκεκριμένο φάρμακο. Και τώρα με την καινούργια εγκύκλιο που βγήκε από τον ΕΟΠΗ, θα πρέπει το θεραπευτήριο που κάνει τις μειοθεραπείες αυτό να μου δίνει τα φάρμακα. Μέχρι τώρα πήγαινα στον Άγιο Σάβα, γράφανε ένα στερείται για το συγκεκριμένο φάρμακο και πήγαινα στο φαρμακείο της γειτονιάς μου και το έπαιρνα. Αυτή τη στιγμή όμως ο Άγιος Σάββας δεν έγραψε στερείται, άρα δεν μπορώ να πάω στο φαρμακείο να το πάρω. Άρα το φάρμακο είναι στον αέρα. Δεν μπορώ να το πάρω από πουθενά. Γιατί δεν έγραψε στερείται? Διότι βγήκε μια εγκύκλιο στις 21 Πέμπτου από τον ΕΟΠΗ που λέει ότι τα ιδιωτικά θεραπευτήρια, όπως πηγαίνω εγώ σε ιδιωτικό και κάνω τις χημειοθεραπείες, δεν πρέπει αυτά να μας δίνουν τα φάρμακα και όχι ο Άγιος Σάββας ή να τα παίρνουμε από τα φαρμακεία μας, όπως γινόταν μέχρι τώρα. Τα ιδιωτικά θεραπευτήρια δεν είναι οργανωμένα για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Άρα οι χημειοθεραπείες μας είναι στον αέρα αυτή τη στιγμή. Εκείνο που έμαθα εγώ χθες απόγευμα από το δικό μου το νοσοκομείο είναι ότι θα φτιάχνουν, λέει, μια λίστα των φαρμάκων που χρειάζονται οι καρκινοπαθείς. Κάθε μήνα θα τις στέλνουν τον ΕΟΠΗ, ο ΕΟΠΗ θα παίρνει τα φάρμακα, θα τα δίνει στα 2 φαρμακεία των Αθηνών εκεί στην Παράσκου που έχει και το άλλο στο Ρέντι και θα τρέχουμε από το όλο το Λεκανοπέδιο σε αυτά τα 2 φαρμακεία να παίρνουμε τα φάρμακά μας. Τώρα δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Πώς μας βασανίζουν έτσι, νομίζουμε ότι έχουν αντοχές τώρα να εξάμαστε αυτές τις ταλαιπωρίες. Για μισό λεπτό, κυρία Μαυροπούλου. Ναι. Κύριε Βουδούρη. Ακούστε τώρα, λυπάμαι πολύ, όπως παρουσιάζει, εγώ κατανοώ το πρόβλημα της κυρίας Μαυροπούλου, αλλά δεν νομίζω ότι αυτή είναι η εικόνα. Δηλαδή, το ότι δώσαμε το δικαίωμα ακόμη και στα ιδιωτικά να δίνουν τα φάρμακα δωρεάν στους ανθρώπους, να μην ταλαιπωρούνται και να τα πληρώνει 100% ΕΟΠΗ, είναι η εικόνα αυτή που παρουσιάζεται. Νομίζω ότι υπάρχουν υπερβολές που πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσουν. Τι είπαμε εμείς που λέει η κυρία ότι θα είναι στον αέρα? Αυτές οι θεραπείες έχουν ένα κόστος. Δεν είναι φάρμακα που μπορούν να κάθονται στο ράφι. Ζητήσαμε λοιπόν από όλους τους παραγωγούς χημειοθεραπείων, να το πω έτσι λαϊκά για να το ποια είναι αυτά τα νοσοκομεία και κάποιες ιδιωτικές κλινικές, να μας πούνε ποιες είναι οι ανάγκες, δηλαδή ποιους ανθρώπους έχουν σε λίστες που τους θεραπεύουν με αντικαρκινικά φάρμακα, ώστε να τα παραγγείλουμε, δηλαδή να έχουμε μια συνολική αγορά, να υπάρχουν σε 2-3 σημεία που να μπορεί αμέσως να τα βρίσκει ο κάθε ένας, και αυτό έγινε. Δηλαδή μας έστειλε το υγεία, μας έστειλε το ιατρικό κέντρο, τα νοσοκομεία, ότι κύριε εμείς έχουμε αυτές τις ανάγκες. Ναι, λογικό μέχρι εδώ ακούγεται αυτό που λέτε. Κυρίως 1-2 φάρμακα τα οποία είναι της ΡΟΣ, και το λέω χωρίς να φοβάμαι γιατί το λέω, και η οποία εταιρεία αν δεν τα πληρώσεις δεν τα δίνει. Εμείς διαπραγματευόμαστε και θα τους δω και σήμερα με την εταιρεία, ώστε να έχουμε, αφού τους πληρώνουμε, απρόσκοπτη προμήθεια των φαρμάκων. Κύριε Βουδούρη, για να καταλάβουμε κάτι, 2 λεπτά. Κανένας δεν θα πληρώσει τίποτα. Κύριε Βουδούρη, μην παρουσιάζεται λοιπόν μια εικόνα χάους και καταστροφής. Να καταλάβουμε κάτι, δεν τη βγάζουμε εμείς, κύριε Βουδούρη. Τώρα ξέρετε πολύ καλά. Δεν είπα για εσάς. Ο κόσμος ο οποίος δεν έχει ενημερωθεί. Εξηγήστε κάτι. Τι άλλαξε για την κυρία Μαυροπούλου? Τι έκανε πριν από λίγο καιρό που έπρεπε να κάνει την χημειοθεραπεία της και τι αλλάζει τώρα? Μπορώ να σας πω τι έκανα. Έψαχνε να βρει το φάρμακό της, πήγαινε στο νοσοκομείο. Το νοσοκομείο, επειδή δεν είχε τη δυνατότητα, έγραφε στερείται και πήγαινε στο φαρμακείο της γειτονιάς και το έπαιρνε. Ναι, τα φαρμακεία τώρα της γειτονιάς, και βγάλετε τους φαρμακοποιούς, λένε ότι αυτά τα φάρμακα έχουν πολύ μεγάλο κόστος. Η εταιρεία θέλει να προκαταβάλλεται και εμείς δεν μπορούμε να το σηκώσουμε. Άρα το φαρμακείο της γειτονιάς, χωρίς να φταίει ο κ. Βουδούρης, δεν το έχει, σου λέει. Όχι, δεν θέλει να το έχει. Και δεν θέλει να το έχει. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Εμένα το φαρμακείο της γειτονιάς μου δεν είχε κανένα πρόβλημα να μου
προμηθευτής. Το έπαιρνε το φαρμακείο και μου το έδινε. Και δεν το έχουμε και στο ράφι αυτό το φάρμακο. Δεν θέλει το φαρμακείο ή τους κοστάει λεφτά, δεν μπορούν να το πάρουν. Όχι. Τι θα παρουσιάσετε μια εικόνα όπως τη θέλετε, δεν το καταλαβαίνω. Όχι, με συγχωρείτε πάρα πολύ, είναι η δική μου εικόνα που παρουσιάζω. Τι όπως τη θέλω, είναι αυτή που ζω. Καθημερινά. Εσείς μάλλον δεν τη δείτε και δεν την ξέρετε, κύριε Βουδούρη. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Να έρθετε μαζί μου την επόμενη φορά να δείτε την εικόνα μας. Βεβαίως. Δεν έχω καμία αντίρρηση να πάμε μαζί. Καμία αντίρρηση δεν έχω να πάμε μαζί. Και όχι μόνο, εάν συμβεί οτιδήποτε σε αυτή την αλυσίδα που περιέγραψα, εγώ είμαι παρόν να με ειδοποιήσετε όποια ώρα της ημέρας να βγω και να το διορθώσω. Κύριε Βουδούρη, εγώ σας έστειλα και mail στον ΕΟΠΗ και σας παίρναμε και τηλέφωνα να μας πείτε πού θα βρούμε τα φάρμακα και δεν μας ούτε απάντηση στο mail μου στείλατε. Έχετε όλα μου τα στοιχεία, τη θέση μου στην εταιρεία που εργάζεται στα τηλέφωνά μου. Δεν μας πήρατε ούτε, δεν μου στείλατε ούτε ένα μήνυμα ούτε στα τηλέφωνα απαντάτε. Κοιτάξτε τώρα, η δουλειά μου δεν είναι να απαντάω μόνο στα τηλέφωνα. Ξέρετε, έχω χιλιάδες προβλήματα και όλοι το ξέρουν πως τρέχω. Δεν μπορεί να με κατηγορήσετε ότι η υπηρεσία σας να απαντάει στο mail σας. Σας εξήγησα ότι με καρκινοπαθείς και δεν απαντήσατε. Ναι, εντάξει. Για κάποιον δημόσια, δύο λεπτά για να καταλάβω κάτι. Μισό λεπτό και ο ένας και ο άλλος. Κυρία Μαυροπούλου, κύριε Βουδούρη, 2 λεπτά. Παρακαλώ, κύριε Βουδούρη. Η κυρία Μαυροπούλου λέει ότι το φαρμακείο της, διότι αυτή προφανώς είχε ένα μηχανισμό ο οποίος τη βόλευε. Και το έφερνε το φαρμακείο της. Λοιπόν, λέει ότι το φαρμακείο της το έφερνε. Αυτό είναι ειδική περίπτωση ή γενικώς, ας πούμε, δεν γίνεται αυτό? Κύριε Καμπουράκη, ακούστε με, για να το ξανακαταλάβει καλά ο κόσμος. Αυτά τα φάρμακα στοιχίζουν 50 εκατομμύρια περίπου το μήνα στον ΕΟΠΗ. Αυτό τα 50 εκατομμύρια δεν μπορούν να τα σηκώσουν οι τσέπες και τα βαλάντια των χιλιάδων φαρμακοποιών. Μπορεί κάποιοι φαρμακοποιοί να θέλουν να εξυπηρετήσουν τον κόσμο, βγάζοντας βέβαια έως και ένα κέρδος από αυτή την ιστορία, διότι το εμπορικό κέρδος δεν είναι κέρδος, έτσι. Οι περισσότερες χιλιάδες όμως των φαρμακοποιών θέλουν να το διώξουν από πάνω τους. Για το λόγο αυτό υπάρχει. Ένα λεπτό, κύριε Βουδούρη. Το φαρμακείο της κυρίας Μαυροπούλου, το οποίο της το έφερνε μέχρι τώρα, αφού ξέρω ότι θα της το πουλήσει, το έπαιρνε προφανώς και το έφερνε. Και τώρα μπορεί να το πάρει. Αυτό μπορεί να το κάνει. Δεν μπορώ να το πάρω τώρα, πρέπει να μου γράψει στερή το Άγιο Σάββας για να το πάρω. Και τώρα μπορεί, κυρία, δεν θα γίνεται έτσι. Σας παρακαλώ πολύ. Κύριε Βουδούρη, καθίστε, μήπως δεν έχει καταλάβει η κυρία Μαυροπούλου κάτι? Μισό λεπτό, κύριε Βουδούρη, να καταλάβουμε. Και να της εξηγήσω τι χρειάζεται για να καταλάβει. Όταν θα της το γράψει ο Άγιος Σάββας, η κυρία Μαυροπούλου δεν έχει να κάνει τίποτα παραπάνω από το να ειδοποιήσει ή εκείνη ή ο Άγιος Σάββας, όπως λέει η εγκύκλιο, ένα από τα φαρμακεία τα δικά μας. Ότι θέλουμε αυτό το φάρμακο. Σε 2 μέρες αυτό το φάρμακο υπάρχει στο φαρμακείο. Αλλά και τώρα έχουμε δεσμεύσει μια ικανή ποσότητα για αυτόν που δεν θα έχει στείλει φαξ. Αλλά έχει μια συνταγή και θα πάει και θα πει ρε παιδιά, θέλω αυτό το φάρμακο. Εμείς αυτό κάναμε με τη ΡΟΣ. Δεσμεύουμε ποσότητες, φροντίζουμε. Μισό λεπτό, κύριε Βουδούρη, να καταλάβουμε. Αυτό το στερείτε, η κουβέντα στερείτε. Θα σταματήσει αυτή η ιστορία. Δεν θα ξαναγραφεί, στερείτε. Δεν χρειάζεται να ξαναγραφεί στερή. Δεν χρειάζεται. Όχι βέβαια, διότι. Άρα, κυρία Μαυροπούλου, μήπως εσείς δεν έχετε καταλάβει κάτι? Όχι, έχω καταλάβει πολύ καλά, κύριε Οικονομέα. Αυτή τη στιγμή δεν ισχύει πλέον το στερείτε. Έχει δίκιο ο κύριος Βουδούρης. Εκείνο που κάνουν είναι ότι εμείς δεν μπορούμε να πάρουμε από φαρμακεία. Όταν θα μου το γράψει λοιπόν εκεί που μου το γράψει στο ιδιωτικό, θα πρέπει να πάω σε 2 φαρμακεία του ΕΟΠΗ να το πάρω. Κυρία μου, αν θέλετε να ακούσετε, εγώ για να αφήσω ελεύθερη την εμπορία στα φαρμακεία, καταρχήν υπάρχει κίνδυνος να γράφει ο καθένας ό,τι γουστάρει, όπως έχει γίνει μέχρι σήμερα. Δεύτερον, αυτό που δίνω εγώ από τα φαρμακεία μου έχει κέρδος για την εθνική οικονομία και για τον ΕΟΠΗ 15%. Βάλτε τα 15% στα 50 εκατομμύρια, είναι 8 εκατομμύρια. Γιατί να μην τα κερδίσετε εσείς? Εσείς τα κερδίζετε, ο προϋπολογισμός.
Λοιπόν, εγώ δεν διαφωνώ να τα κερδίσω και συμφωνώ σε αυτό. Αλλά να βρίσκω και τα φάρμακά μου όμως. Γιατί εμένα θα με αναγκάσετε να πηγαίνω κάπου σε κάποια φαρμακεία που θα απαντάνε στο τηλέφωνο να βλέπω αν υπάρχει το φάρμακο. Πέστε στο φαρμακοποιό σας με μια εξουσιοδότηση συμβολιογραφική και με τη γνωμάτευση να πάει στο φαρμακείο το δικό μας να το πάρει. Να κάνει μια παρέμβαση ο κύριος Σταμάτης. Έλα κύριε Σταμάτη, εσείς που έχετε μια γενικότερη εικόνα. Ναι, αυτός ο διάλογος που ακούμε τώρα είναι εντελώς ενδεικτικός και της ταλαιπωρίας και του εκνευρισμού και τέλος πάντων. Από την άλλη όμως να σας πω κάτι πρέπει να γίνει όμως για να σταματήσουν τα λαμόγια να κερδοσκοπούν. Κοιτάξτε να δείτε. Γιατί τώρα... εκεί είναι όλη η βάση του θέματος, ότι κάποιοι κλέβανε για να γίνονται όλες αυτές οι ρυθμίσεις. Το θέμα είναι ότι όταν είσαι καρκινοπαθής και χρειάζεται το φάρμακό σε συγκεκριμένη στιγμή. Δεν σε ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Έχεις δίκιο. Μέχρι τώρα το έβρισκες με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Είτε στο νοσοκομείο που πήγαινες, είτε στο φαρμακείο. Με την έλλειψη που παρατηρείται τελευταίως, δημιουργήθηκε ένα πολύ έντονο θέμα. Και βεβαίως και η εμπλοκή του τύπου βοήθησε στο να κινητοποιηθούν και ο κύριος Βουδούρης και ο Φαρμακευτικός Σύλλογος. Βλέπουμε τώρα με την παρέμβαση του κύριου Βουδούρη. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ναι. Δεν μας ανάγκασε ο τύπος να κινητοποιηθούμε. Έχουμε κινητοποιηθεί εδώ και αρκετό καιρό. Και επειδή χρειάζεται, επειδή εσείς εκπροσωπείτε μια ευπαθή ομάδα, σας λέω ότι δεν είναι μόνο αυτό. Γίνονται και πολλά άλλα που δεν βγαίνουν στη δημοσιότητα. Χθες, παραδείγματος χάρη, παραγγέλθηκε για ένα παιδί από την Αμερική ένα φάρμακο αξίας $135.000. Το ξέρει κανείς αυτό το πράγμα? Λοιπόν, ακούστε, υπάρχουν δύσκολες στιγμές για τη χώρα και για τον ΕΟΠΗ. Υπάρχει όμως μια κατανόηση και μια αλληλεγγύη. Την ίδια θέλουμε να δείξει και ο κόσμος. 135.000 ευρώ ένα κουτί. 135.000 ευρώ φάρμακο το οποίο δεν κυκλοφορεί στην Ελλάδα και παραγγέλνεται στην Αμερική. Ο ΙΦΕΤ, ο οποίος φέρει τα φάρμακα για τους καρκινοπαθείς, θα πάρει τις επόμενες ημέρες γύρω στα 40 εκατομμύρια από τον ΕΟΠΗ για φάρμακα που δεν κυκλοφορούν στην Ελλάδα. Αυτά λοιπόν θα πρέπει κάθε τόσο φαίνεται να κάνουμε ένα δελτίο τύπου για να ενημερώνουμε τον κόσμο και να λέμε ότι είμαστε εδώ και δεν είμαστε ανάλγητοι και δεν καθόμαστε στα κρεβάτια μας. Αντιλαμβάνομαι και τη μεγάλη πίεση που δέχεστε τώρα και τις... Κοιτάξτε τώρα, δεχόμαστε πίεση, αλλά με συγχωρείτε τώρα. Έχω άδικο σε αυτά που λέω ή δεν είναι η πραγματικότητα δεν αυτή? Δεν σας είπα, προς Θεού, δεν σας είπα. Απλώς κύριε Βουδούρη μου, τώρα ο άνθρωπος που έχει καρκίνο, έχει ας πούμε, σου λέει θα φεύγω, είχε κανονίσει ένα σύστημα να παίρνει το φάρμακό του και τώρα του λες κατέβα, πήγαινε, πάρε τηλέφωνα, στείλε φαξ, πήγαινε συμβολιογραφείο, κάνε αυτό και σου λέει δεν βλατεύω. Όχι, κοιτάξτε, το συμβολιογραφείο το είπα, ξέρετε γιατί? Για την κυρία Μαυροπούλου που δεν θέλει να πάει στο δικό μας φαρμακείο. Διότι εκείνη η κυρία ανέπτυξε μια δικιά της λογική. Εντάξει, δεν θα την αποκλείσουμε. Αλλά σας είπα όμως, με συγχωρείτε κύριε Σταματή, εδώ η ιστορία δείχνει πάρα πολλά πράγματα και με πρωτόκολλα κατευθυνόμενα και με 1002. Δεν είναι όμως το πρόβλημα. Δεν το κάναμε γι' αυτό. Το πρόβλημα το κάναμε διότι μια εταιρεία η οποία θεωρεί ότι η Ελλάδα έχει πτωχεύσει ή πρόκειται να πτωχεύσει τη Δευτέρα ή την Τρίτη, λέει ότι εγώ κύριοι για να σας δώσω φάρμακα τα θέλω τώρα. Αυτό δεν μπορεί να το σηκώσει το φαρμακείο της γειτονιάς και δεν μπορεί να το σηκώσει και το νοσοκομείο. Αποκλειστικά λοιπόν, αυτό το φάρμακο το έχουμε ανάγκη και δεν βρίσκεται μια άλλη εταιρεία. Είναι ένα το αβάστινο, είναι πρωτότυπο και είναι και μοναδικό. Αυτό το φάρμακο δεν το έχει άλλη εταιρεία, δεν υπάρχει γενώσιμο, δεν υπάρχει αλλού. Μου επιτρέπετε μια μικρή παρέμβαση? Δεν έχουμε άλλο χρόνο, νομίζω ότι το πρόβλημα θα κάνετε κάτι να το λύσετε το πρόβλημα τελείως. Ναι, λοιπόν, ορίστε κύριε Σταμάτη. Είδαμε τώρα μια κατάσταση σχεδόν συγκρουσιακή. Η πραγματικότητα είναι και οι ασθενείς καταλαβαίνετε την κατάστασή τους και εμείς εκτιμούμε και την κίνηση την οποία έγινε. Θα πρέπει, εντάξει, κάτω από τις σημερινές συνθήκες καταλαβαίνουμε να προσαρμοστούμε και σε αυτό, αλλά τουλάχιστον θα θέλαμε αυτό να ισχύσει. Να ξέρουμε ότι έχουμε 3-5 φαρμακεία στα οποία μπορεί να βρει κανείς τα φάρμακα. Να γίνει ένα δίδαγμα για όλους μας αυτό, γιατί αν είναι δραματική κατάσταση τώρα, σε 2-3 μήνες μπορεί να είναι 3 χειρότερα τα πράγματα. Ναι, γιατί πάντα λέμε ότι δεν υπάρχουν χειρότερα και πάντα υπάρχουν. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Κάνουμε μια πολύ μεγάλη εκστρατεία για τα δικαιώματα των ασθενών. Φέτος είναι το Παγκόσμιο Έτος Ασθενών και εμείς ως Καρκινοπαθείς και ο Σύλλογος κάνουμε αυτή την εκστρατεία. Μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο 64 68 222 www.anticancer.ath και ναι, ο σύλλογος μας είναι αυτός. Εγώ ευχαρίστως θα
θα ήθελα να έρθετε στο γραφείο μου να συνεργαστούμε στο κομμάτι της επικοινωνίας σε σχέση με τους λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ όλους. Καλημέρα. Και πολύ χρήσιμο για όλους και για τους ασθενείς. Ευχαριστούμε πολύ και να το επιδιώξουμε αυτό. Πάντα λες ότι έχουμε φτάσει στον πάτο και πάντα υπάρχουν χειρότερα. Εάν γίνει κανένα άλλο κράχ, γιατί εδώ κοντεύουν να γίνουν κράχ, τώρα μην κοροϊδευόμαστε. Κοντεύουν με τα ταμεία να μην έχουν λεφτά, φαρμακοποιούς, φάρμακα. Πας στο φαρμακείο και λείπουν φάρμακα τώρα. Πολλά. Έχει δίκιο το πρωτοσέλιδο του Έθνους που λέει ότι υπάρχει κίνδυνος θάνατος. Βλέπεις και την εταιρεία όμως. Σου λέει μετρητά όλα τώρα. Δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα έτσι. Για να μην νομίζουμε δεν έχουμε να χάσουμε κάτι. Ναι, ακριβώς. Εγώ θα περίμενα, το έχω ξαναπεί και γίνομαι σπαστικός. Θα περίμενα από τα κόμματα και από τους πολιτικούς αρχηγούς να ασχολούνται με αυτά και μόνο με αυτά. Είναι σοβαρά τα προβλήματα και είναι προβλήματα που έχουν γίνει βουνά για τον απλό κόσμο. Ναι. Σε λίγο καιρό, εάν δεν υπάρχουν φάρμακα, τι θα κάνουν οι ασθενείς? Γι' αυτό σου λέω ότι η κρίση χτυπά τους ασθενέστερους πάντα. Ακριβώς. Γιατί ο άλλος που έχει λεφτά πηγαίνει, έχει τον τρόπο να βρει. Προφανώς. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα. See the smoke start to rise where they play cards, and you walk over softly moving past the guards. The stakes are getting higher, you can